Η Clarus ESCO είναι μια εταιρεία με πολύ έντονη δραστηριότητα στην κατασκευή φωτοβολταϊκών, κυρίως σε κτίρια. Είμαστε διαφορετικοί στη φιλοσοφία μας σαν εταιρεία. Είναι αρκετά διαφορετικές οι προσφορές μας και αυτά που παρέχουμε στους πελάτες μας που θέλουν να βάλουν φωτοβολταϊκό. Είμαστε οργανωμένοι με πολύ καινοτόμο και σύγχρονο τρόπο σαν εταιρεία. Εξυπηρετούμε και τον πελάτη μας μετά από την τοποθέτηση του φωτοβολταϊκού και την παράδοσή του, το οποίο οι περισσότερες εταιρείες δεν το κάνουν, ενώ εμείς το κάνουμε και με πολύ σύγχρονο τρόπο. Clarus ESCO σημαίνει Energy Services Company, σημαίνει εταιρεία παροχής ενεργειακών υπηρεσιών. Σημαίνει ότι ασχολούμαστε με έργα που έχουν σχέση με την ενέργεια, τα οποία είναι αυτοχρηματοδοτούμενα, δηλαδή παράγουν είτε οικονομία είτε έσοδα για τον ιδιοκτήτη τους, τα οποία αυτά έσοδα μπορούν και αποπληρώνουν το έργο, πράγμα που σημαίνει ότι είναι πολύ ευκολότερη και η χρηματοδότηση του έργου. Ως εταιρεία παροχής ενεργειακών υπηρεσιών απευθυνόμαστε σε μικρούς καταναλωτές. Αυτή είναι μια σημαντική διαφορά μας, ότι δεν είναι μεγάλα τα έργα μας, μεγάλων προπολογισμών. Είναι επενδυτικά έργα, από τα οποία οι πελάτες μας μπορούν και βγάζουν χρήματα, αλλά απευθύνονται στο ευρύ κοινό. Δηλαδή, μπορεί να το κάνει ένας οποιοσδήποτε άνθρωπος, γιατί τα έργα είναι της τάξης των 10 και των 20.000 ευρώ. Σε ό,τι αφορά την προσφορά που κάνουμε στους πελάτες μας για φωτοβολταϊκά σε κτίρια, υπάρχουν τρία σημεία στα οποία πιστεύουμε ότι διαφοροποιούμαστε πολύ σημαντικά. Το ένα είναι ότι εγγυούμαστε την παραγωγή του συστήματος. Δηλαδή, αν πέσει κάτω από την παραγωγή που δείχνει η μελέτη μας, τότε αποζημιώνουμε τον πελάτη για τη διαφορά, το οποίο δίνει μεγάλη ασφάλεια στον πελάτη μας. Το δεύτερο είναι ότι συμμετέχουμε σε ένα ποσοστό στη χρηματοδότηση με δικά μας κεφάλαια, πράγμα που σημαίνει ότι αναλαμβάνουμε ένα μέρος του ρίσκου για το σχεδιασμό και την καλή κατασκευή της εγκατάστασης, το οποίο είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό. Και το τρίτο που εξασφαλίζει την τελειότητα στην ποιότητα της εγκατάστασης είναι ότι αφού το εγκαταστήσουμε, έρχεται ένας τρίτος φορέας, το Πανεπιστήμιο Πατρών, και πιστοποιεί την εγκατάσταση με βάση τα ευρωπαϊκά πρότυπα. Άρα υπάρχει και ένας τρίτος ανεξάρτητος φορέας που ελέγχει την εγκατάσταση αφού αυτή παραδοθεί.